Καλησπέρα σας, είμαστε οι Lazy PC Gamers και είμαστε για πρώτη φορά μαζί, φτιάχνοντας παύλα καταστρέφοντας ένα ποντίκι Microsoft χρώματος μαύρου, γυαλιστερό, λειτουργεί, θα λέγαμε. Και δεν λειτουργεί. Εντάξει. Είναι από εδώ ο φίλος μας ο Κώστας, το οποίο δεν το βλέπετε γιατί έχουμε αφοσιωθεί σε αυτή την καταπληκτική επισκευή αυτού του ποντικού και θα χρησιμοποιήσουμε τα πιο γαμάτα εργαλεία του σπιτιού μας. Δοκιμαστικό κατσαβίδι. Κανονικό κατσαβίδι. Ποιο προτιμάτε για πρώτο, αφήστε, λέω το μικρό. Λοιπόν, από πού ανοίγει, για να δούμε. Ανοίγει, από εδώ είναι για μπαταρία. Μπα, δεν έχει τίποτα μέσα. Ένα χαρτάκι. Τίποτα. Βλακίες. Δεν έχει φιδίδες. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε να το σπάμε. Άντε πάμε. Πάμε, λες να του δώσω μία εδώ πέρα να δούμε τι θα γίνει. Εσύ κάνει το δεξί, εγώ θα κάνω το αριστερό. Έτοιμος. Πάμε. Νόμιζα θα πεταχτεί. Κι όμως όχι. Πρώτη φορά βλέπω ποντίκι από μέσα. Τι στο. Ναι. Πόσο ελαστικά είναι αυτά τα. Καταλάβαμε το Ποιότητα Microsoft όπως βλέπετε. Καταλάβαμε το πρώτο ελάττωμά της. Δεν μπορείς να καταστρέψεις. Άνοιξα το καπό, έχει turbo, τσέκαρε. Ναι. Κάτσε να ανοίξουμε και το άλλο, μπορεί να δούμε. Όχι, το άλλο εγώ. Άντε, βάλε εσύ, έλα. Έλα, εγώ το παρήγγειλα. Χωράει το μεγάλο το εργαλείο, το θηρίο. Ο μαύρος πάνθυρας. Χωράει το γάμο. Ναι, χωράει. Μαζί τώρα. Έλα, έχει και από εδώ turbo. Έλα ρε εσύ, κάνεις κλικ από εδώ πέρα που έχει μια μαλακιά και μπαίνεις σε αυτά τα μικρά. Εγώ λέω να το σπάσω. Έχεις δύναμη. Έχω, απλά φοβάμαι να χτυπήσω τον κάμεραμαν. Όπα. Transformers ήταν αυτό, ρε, κοίτα εδώ. Και δεν το. Σπάσαμε, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων. Πάμε. Κάτι τρυπούλες έχει εδώ. Που. Ναι, οκ. Αυτό εδώ, ναι, κάτσε. Τι άλλο μπορεί να ανοίγει. Εδώ λες να κάνουμε έτσι. Αυτά είναι για τους μεγάλους, χώστο. Καλά τώρα, παιδιά. Έτσι εκεί στο πλάι, δώσ' του. Παιδιά, εδώ έχει μητρική. Ναι, τέλος πάντων. Ναι, απλά και η τίτσα της πλάκας. Δώσ' του. Ναι, το έχω από πίσω από για κράτα το εσύ και δώσ' του μία. Ναι, έχει ένα ελάττωμα. Δεν μπορείς να το καταστρέψεις το προϊόν μόνος. Έλα, δώσ' του. Έχει γίνει λίγο. Σουβλάκι. Ναι, οκ. Βγαίνει, για κάτσε. Δεν βγαίνει. Για κάτσε, γιατί να δούμε μέσα. Εκπληκτικό. Περίμενε. Το έχω, το βάλω σε αυτή την πιο μικρή τρύπα. Μου αρέσουν οι μικρές τρύπες, κατάλαβες. Σ' αρέσει να τις ανοίγεις, παιδί μου. Δεν παίζει να μη σπάει. Από τι είναι. Κράτα το μικρό, ρε. Μάρε κάμερα, δεν σε πετυχαίνει, ρέμισε. Λοιπόν, έχω εγώ την ιδέα. Αφού δεν σπάει. Θα βάλω λίγο καλτσούλα. Πάτα το εσύ με το παπούτσι. Πάτα εσύ με το παπούτσι. Ναι, λοιπόν, αφού μετά από μια αποτυχημένη προσπάθεια να το σπάσουμε κατσαβίδι, θα σας δείξουμε πώς το σπάμε με ένα διαφορετικό τρόπο. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ να βρούμε πώς θα το σπάσουμε. Ταράτσα Κωνσταντίνου! Βήμα 1. Πιάνουμε το ποντίκι. Βήμα 2. Κοιτάμε αν έχει αμάξι. Τους περαστικό. Δεν έχει αμάξι. Καλά, δεν το βλέπετε γιατί είναι νύχτα. Πάμε. Άνθρωπος δεν μας πειράζει. Λοιπόν, το βλέπουμε. Πείτε γεια σας. Θα πάρουμε υδρολόγια. Πείτε γεια σας. Έλα, δώσ' του. Καλό αντίο. Επιστρέφουμε. Και τώρα πάμε να δούμε τι έγινε. Ναι. Όπα. Κομμάτι. Στοιχείο 1. Παίρνουμε. Αυτό είναι το πλαϊνό. Μας έφυγε το spoiler, πάμε. Το ποντίκι, 7 μέτρα μακριά. Να και ο προηγούμενος κάμεραμαν. Όπα, τι βρήκαμε, γεια. Ναι. Μπορώ να πω ότι η Microsoft κάνει καταπληκτική δουλειά στα ποντίκια. Τώρα είναι ωραίο να το κάνουμε. Τώρα πατάμε άλλο ένα pause και θα δείτε πάνω τη συνέχεια. Επιστρέψαμε στον όροφο, στο δωμάτιο του Κώστα. Και εδώ είναι τα κομμάτια. Βλέπετε 4 κομμάτια. Και το ποντίκι, δείξε Κώστα. Ορίστε, ναι. Ανθεκτικότατο μπορώ να πω. Από τη μία μεριά θα μπορούσατε να πείτε ότι είναι άψογο, μέχρι και το κουμπάκι πατιέται κανονικά. Θήκη μπαταρίας άψογη, τα ελαττήρια είναι στην κατάλληλη θέση. Αλλά εδώ αρχίζει η ιστορία. Βασικά από αυτή τη μεριά πρέπει να έπεσε. Μάλλον. Από τον τρίτο όροφο που είναι τα ράτσα. Ναι. Εγώ λέω να επιστρέψουμε στην τεχνική κατσαβίδι. Για να δούμε, το χώσουμε από το πλάι. Τι είναι αναισθητική διένεση δεν κάναμε.
Λες να μας πεθάνει? Το έχω άγχος. Ναι. Λέω να το κάνω πιο χαμηλά, μην πας πάρουν τα σκάγια. Αυτή η Microsoft, τη μισώ! Διονύση βάλε, άστο. Έλα. Ναι, μια μικρή διακοπή στο βίντεο για φαγητό κέικ του cameraman. Συνεχίζουμε. Έχεις πόζο μαλάκα. Αλήθεια ρε βλάκα, κι εγώ το μίλαγα. Όχι, δεν έχει πάει. Α, δεν έχεις πατήσει πώς. Ναι, είναι βλακεία. Δεν πειράζει, έχει φάση. Πάμε να Αυτό... συνεχίζω. Πάτα Ναι. Διονύση. Δεν το... Πάτα το από αυτή την άκρη και χαλαρά, απλά κράτα το κάτω. Ακούγονται τα κράκ. Ακούγονται τα κρακ. Συγγνώμη, αλλά εδώ... Όπα, κάτι βγήκε. Όπα, Κώστα δεν έχει εδώ. Μισό, όπα. Όπα, τι μισό. Η γυναίκα και το ποντίκι θέλουν χέρια, κάνε άκρη. Όπα, τι δικό σου τώρα δηλαδή. Δικό μου, λοιπόν. Είναι αυτό εδώ. Που δεν βγαίνει. Λοιπόν, δώσ' μου την βοήθεια. Πάρ' το θηρίο, το μαύρο πάνθυρα. Ναι. Όπα, ηρέμησε. Όπα, θα μας πάρουν. Α, μαν. Τι είναι Ναι, αυτό, ρε. Τι είναι αυτό, τα λαμπάκια, δώσε Παιδιά, λέιζερ και έτσι. Κοίτα από πού. Μικρό Κρατιέται. ψαλίδι. Έχουμε ψαλίδι. Ναι. Δεν έχουμε ψαλίδι. Γιατρέ, το ψαλίδι. Ο κάμεραμάν εντωμεταξύ μας γράφει και τρώει κέικ. Όπα, μεγάλε. Όπου δεν υπάρχει ψαλίδι υπάρχει... Κόπηκε. Ναι. Συγκλονιστική συνέχεια όπως βλέπετε. Συνέχεια. Προσπαθούμε να βγάλουμε τα λέιζερ. Όπα! Και το έκανα, ναι. Πούντο. Βρες το. Λοιπόν, Να από σε. αυτό εδώ πολύ πιθανόν πολύ... Α, όχι, εδώ είναι το scroll το μεσαίο μάλλον. Ποιο scroll ρε. Όχι. Να τα λαμπάκια εδώ πέρα. Α, ναι, βγάζει τα κόκκινο λαμπάκια φως. από κάτω. Όπα ρε, είναι δύο. Λέγε. Έχεις μπαταρία. Όχι, Αυτά παίρνουν μπρος νομίζω να βάλεις μπαταρία στα σοβαρά. σειράκια. Να το βάλω στο ποδήλατο. Σε άλλο επεισόδιο, λέω να το κρατήσουμε. Για να Ωραία. δούμε τι άλλο έχει απομείνει. Μας έχει απομείνει... Ναι, πρώτη φορά βλέπω από μέσα, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι όλα αυτά. Ανοίγουμε. Δεν ξέρω ακριβώς πώς το σπάμε το υπόλοιπο. Βασικά, εγώ λέω να κάνουμε μια πιο γρήγορη λύση ή όχι. Λες να το παιδέψουμε λίγο ακόμα. Άντε, παιδέψε το λίγο. Μισό ακόμα. λεπτό. Εκεί, δώσ' το ένα. Δώσ' του. Ω, κάτι με πήρε. Τι είναι αυτό. Don't try this at home. Ναι. Ναι, Είναι και έβγαλα τη ζελατίνα που τα... Όχι, δεν Αυτά έβγαλα. εδώ είναι κάτι σιδεράκια. Και μόλις το ένα μ' έκοψε. Α, Ωραία. Καλό. Αρκετά ασχοληθήκαμε, πιστεύω πως. Τι θες ρε. Άσε με να πω αυτό που θέλω. Ωραία. Άντε. Πιστεύω πως αρκετά ασχοληθήκαμε με αυτό το τέτοιο της Microsoft. Πολύ καλή κατασκευή. Μην ξαναπάρετε μα Αλλά- έχετε σκοπό να το καταστρέψετε. Ναι, δεν διευκολύνει την καταστροφή του. Εγώ λέω να τελειώσουμε. Άντε, γεια. Γεια σας.